Ποτέ στο παρελθόν οι σχέσεις Ελλάδας-Αμερικής δεν ήταν τόσο στενές, είπε νωρίς το μεσημέρι από την 115 πτέρυγα μάχης ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης στο πλαίσιο της επίσκεψης του Υπουργού Εξωτερικών των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής, Μάικ Πομπέο. Οι σχέσεις των δύο χωρών μας δεν υπήρξαν ποτέ τόσο στενές και παραγωγικές όσο είναι σήμερα. Είναι σχέσεις που απλώνονται σε όλα τα επίπεδα. Χαίρομαι επίσης που ο φίλος υπουργός θα φιλοξενηθεί στον τόπο μου. I think it's very safe to say that the relationship between our two countries is at an all-time high. It's getting stronger. It's evident by the conversations I had with the foreign minister yesterday and with the prime minister and his team today. Ο Μάικ Πομπέο ξαναγήθηκε στις στρατιωτικές εγκαταστάσεις της Αμερικανικής βάσης, τόσο στις αεροπορικές στο ακροτήρι, όσο και στις ναυτικές στο Μαράθι, ανακοινώνοντας τον μόνιμο ελιμενισμό του ελικοπτεροφόρου Χέρσελ Γκούντι Βίλιαμς στο κρυπίδωμα K-14 στον κόλπο της Σούδας. Where the USS Herschel Woody Williams, the US Navy's newest expeditionary sea base, will call here, will call Suda Bay home. It's literally the perfect choice. In light of the facility's strategic location, and it's symbolic of a defense partnership that will continue to expand and to grow. Σε ό,τι αφορά στην τουρκική προκλητικότητα, ο Πρωθυπουργός αναφέρθηκε στις διερευνητικές επαφές με τον Μάικ Πομπέο να υποστηρίζει τον ηγετικό ρόλο της Ελλάδας στην Ανατολική Μεσόγειο. Η ένταση μεταξύ δύο κρατών μελών του ΝΑΤΟ τελικά δεν συμφέρει κανέναν και ότι βρίσκεται απέναντι σε κάθε αυθαίρετη ενέργεια που απριόρι τορπιλίζει κάθε καλόπιστο διάλογο. Και ότι βέβαια το διεθνές δίκαιο πρέπει να μένει η σταθερή πηξίδα για όλους μας. Άλλωστε γνωρίζει και ο ίδιος την ετοιμότητά μας τόσο για διερευνητικές επαφές που προσδοκούμε ότι θα ξεκινήσουν σύντομα, όσο και για την τεχνική διαδικασία η οποία εξελίσσεται στο πλαίσιο του ΝΑΤΟ της Ατλαντικής Συμμαχίας. Είμαι λοιπόν συγκρατημένα αισιόδοξος ότι τώρα πια έχει έρθει η σειρά της διπλωματίας. We strongly support dialogue between NATO allies Greece and Turkey and encourage them to resume discussion of these issues as soon as possible. I spoke with Secretary General Stoltenberg just two days ago on the progress being made at NATO, and we hope that these talks can continue in a serious way. Παράλληλα, ο Πρωθυπουργός ανακοίνωσε την αναβάθμιση 84 F-16 σε Viper, τονίζοντας και τη σημασία της ιδιωτικοποίησης του λιμανιού της Αλεξανδρούπολης και της Καβάλας, με το πρώτο να γίνεται σταθμός μεταφοράς φυσικού αερίου στην Ευρώπη. Συνομιλώντας πρόσφατα και με τον επικεφαλή της International Development Finance Corporation, της DFC, που επισκέφθηκε πρόσφατα την Ελλάδα, είναι ο κρατικός φορέας για αμερικανικές επενδύσεις στο εξωτερικό. Το κοινό συμπέρασμα στο οποίο καταλήξαμε, όπως λένε και οι φίλοι συνομιλητές μας, είναι «The sky is the limit» σε αυτά τα οποία μπορούμε να κάνουμε μαζί. Ο Μάικ Πομπέο στις δηλώσεις του αναφέρθηκε και στις εχθροπραξίες στην Αρμενία, λέγοντας ότι πρέπει να τερματιστούν στην Αγκόρνο Καραμπάχ, ενώ χαρακτήρισε τη Ρωσία ως αποσταθεροποιητή της κατάστασης στη Λιβύη. As Russia continues to destabilize the region, especially in Libya, where the US calls for the withdrawal of all foreign military forces and support for military de-escalation and for Libyan reconciliation. Ο Υπουργός Εξωτερικών της Αμερικής χαιρέτησε και τις επενδυτικές συνεργασίες, κυρίως στον τομέα της ενέργειας με τη χώρα μας, δηλώνοντας την ικανοποίησή του για την εγκατάσταση του δικτύου 5G στην Ελλάδα από αμερικανικές και όχι κινέζικες εταιρείες. We, the Americans, look to Greece as a true pillar for stability and prosperity in the Eastern Mediterranean, and we are incredibly proud to support its leadership. Ο Μάικ Πομπέο νωρίτερα ξαναγήθηκε στην ελληνική φρεγάτα Σαλαμής, στα αμερικανικά ταχύπλοα των ειδικών δυνάμεων που δεν εντοπίζονται από ραντάρ, ενώ των δηλώσεών του προηγήθηκε σύσκεψη για θέματα ασφαλείας και εθνικής άμυνας στην 115.